1967. Βρισκόμαστε στο χωριό Ποντολίβαδο της περιοχής της Καβάλας. Πατριώτης μας είναι ο καπετάνιος Αναστασιάδης Παντελής, ο καπετάν Παντελίαγας από τη Σαμψούντα, ένας από τους μεγάλους οπλαρχηγούς του Πόντου μαζί με τον Ιστίλαγα. Για πέ μας, καπετάνιε, πόσα χρονών είσαι? Είμαι 71 χρονών, κύριε Σίμω. Καλησπέρα σας και καλώς όρισετε. Έρθετε να ελέπετε με σαγειρατία. Έπρεπε να έρχουστον να ελέπετε με πιο νωρίς σαν Ιάταμ. Τώρα εγέρασα. Ντό να λέω σας πολλά πράγματα και προλαβαίνω. Καπετάνια, τα παλικάρια καμία εγκυγερούνε, πάντα ναι είναι. Η καρδία πλην όμως τα γόνατα κυβαστούνε και ο Λάριγκας και δουλεύω όπως πριν. Γι' αυτό ντό να λέω σας, ύστερα από τόσα χρόνια που δούλεψα με στην Τουρκία, ο κόπος μου πήγε άδικος. Άδικος, όχι. Άδικος, διότι... Άδικος και πήγε. Εμείς... Άδικος και πήγε, καπετάνια, γιατί η δόξα έμεινε, οι αγώνες έμειναν. Η δόξα... Άσχετα εάν η ελληνική μας πατρίδα δεν σας έχει ανταμείψει ηθικώς όπως έπρεπε να σας ανταμείψει. Μα ακριβώς αυτό λέμε κι εμείς. Εμείς όταν έρθαμε εδώ και ίδρυσαμε ένα σύλλογο ποντιών. Οπλαρχηγών. Και προσπάθησαμε, ενέργησαμε στην κυβέρνηση τότε να... Ούτε μηνέα ζήτανα μαζε, ούτε τίποτα. Μία ηθική αμοιβή. Καπετάνιε, να σε διακόψω. Το Σύλλογο των Ποντίων Οπλαρχηγών, πότε ίδρυσετε αυτό? Το 1927 με 28. Πού είχε? Δράμα, κέντρο δράμα και πρατήριον Καβάλα. Πρατήριον, αυτό δηλαδή... Υποσύλλογος. Παράρτημα. Παράρτημα στην Καβάλα. Στην Καβάλα. Μήπως ετοιμάσαι, καπετάνιε, πίεσε τον πρώτος πρόεδρος? Ο πρώτος πρόεδρος ήταν ο Ιστίλαγας. Ο Ιστίλαγας. Εσύ είσαι καμία... Εγώ έμεινε στο παράρτημα Καβάλας. Πρόεδρος. Μάλιστα. Α, τώρα πέ μας, καπετάνιε, κάθα ελέησα πράνος και σε διέκοψα. Πώς εφέρθε σας ή πώς έπρεπε να φέρκετε σας η ελληνική πατρίδα και αν έχετε κανέναν παράπονο? Παράπονο από την ελληνική πατρίδα και έχουμε το παράπονο το ότι και έχουμε μια αμοιβή, ηθική αμοιβή. Διότι εμείς ούτε μισθά ζήταναμε ούτε τίποτα. Εμείς είχαμε το κάθημα το πώς εγλίτωσαμε εμείς οι ολοί. Διότι εμείς τα κόκαλα μου, τα γερά, θήκαμε τα εκεί. Άλτσε κρέμασαν, άλτσε σκότωσαν και έρθαμε εδώ 20%. Και έμνεσαι από την τύχη αυτήν ευχαριστημένη πως κατόρθωσαμε και έζησαμε από τα ανέλπιστα. Και θέλαμε μία ηθική αμοιβή, η οποία αμοιβή δυστυχώς και τερματίστε στην κυβέρνηση και πηδόκανε μας μεγάλη σημασία και πελέσταμε ορφανοί και αδάτερούμε Μακεδόνες, Μακεδονομάχοι και πολεμοπαθείς και τα λοιπά και όλοι έχουν μία υποστήριξη και πληρώνονται κιόλα. Εμείς όμως και θέλαμε και να πληρούμε. Θέλαμε κάτι μια ηθική να μην δει. Δεν μου λες, καπετάνιε, για αυτήν την υπόθεση επίκαιτε κανέναν ενέργεια? Καμία. Επήκαμε ενέργεια τότε επί Βενιζέλου και τα λοιπά. Όχι και τα λοιπά και θαλέσατε. Τι να σύναν απευθυνθήκατε? Στον Ιασονίδη, στον Νικολαίδη, στον Τζονταρίδη, τους βουλευτάς τους οποίους είχαμε στον τόπο μου. Ναι. Αλλά σύντομα έπεσε και η κυβέρνηση στην Έτρο το 31 και από τότε και δεύτερον τα παράπονα στον Δήμαρχο. Οι άλλοι κέξανε μαζί καθόλου. Ναι.
Και έτσι, και έτσι παρέμειναμε σαν ορφανοί. Για πέ μας καπετανιά τώρα, ο σύλλογος που είσαι στη Δράμα, το έντονε, λειτουργεί. Όχι, όχι. Διότι, όταν ήρθαν οι Βουλγάροι τώρα με την κατοχή, το και ανεκάλυψαν στο σύλλογο. Το 1940. Το 1940, όταν ήρθαν οι Βουλγάροι και έβρανε το σύλλογο, όπου έβρανε και αρκετές φωτογραφίες τεμέτερων των παιδιών της παρέας, να πούμε, με τα ζύπκες, τα παλικάρια με τα ζύπκες και τα λοιπά, και με τις φωτογραφίες αυτές πήραν ατζάπα σε σπίτι του να αποπές και στην πλατεία της Δράμας απές εσκότωσαν ατζέ. Μεταξύ αυτών Καραϊσαλίδης Παντελής, Καραϊσαλίδης Θράσος, Κοχαϊμίδης Χρήστος, Ζαϊμίδης Πανίκας, Χριστοφορίδης Χρήστος και πολλοί άλλοι τους οποίους απές στην πλατεία στην Δράμα εσκότωσαν άτσι και από τότε και δέθεν εξαφανίαν και τα χαρτία του συλλόγου και η ίδρυση σαν του είναι εξεμηδενίστη. Και ο σύλλογος διαλύθηκε. Διαλύθηκε. Καπετάνιε, εσύ έχεις ασφαλώς πολλές αναμνήσεις και μεγάλη δράση στα ανταρκτικά του πόντου. Αυτά μήπως έγραψες αυτά. Έγραψα τα. Αρκετά έγραψα ύστερα από πολλά χρόνια όσα εθιμέθα, έγραψα τα σε ένα χαρτί το οποίο λέγω κάποτε να φτάγα ένα βιβλίο. Εν τω μεταξύ παρουσιάζονταν και διάφοροι σύλλογοι τεμέτερων ποντιακοί και διευκολύνατσε. Δηλαδή δίγατσε τα αντίγραφα και αντιγράφνε να βρίγονταν μελλοντικός. Τώρα εδώ και στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών έναν αντίγραφο ναι. του έργου σου. Το έργο σου πώς τυπλοφορεί, ποιο είναι ο τίτλος σας. Ο τίτλος Παντέλαγας. Παντέλαγας. Και συνέχεια. Καπετάν Παντελήσε. Μήπως λες μαύρες σελίδες από την ιστορία της Αμισού, τίποτα τέτοιο. Πώς το επιγράφεις το σύγγραμμα σου. Το γράφω πάνω, αλλά... Και δεν θυμάσαι. Καλά, εμείς έχουμε το αντίτυπο και όταν δημιουργήσουμε... Σαν αντίγραφο να πες, γράφτα τα όλα αυτά να πούμε και το πρόλογο και τα λοιπά και τον τίτλο ακόμα, γράφτα τα. Αυτά θα γράφτε τα εσείς που ξέρετε γράμματα περισσότερα, καλύτερα θα διατυπώνετε τα. Να ξέρετε, καπετά Παντελή, ότι το χειρόγραφος επίεν εκεί που έπρεπε. Η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών είναι η κυβωτός η οποία διασώζει κάθε τι με την πατρίδα μας τον Πόντα. Θα μας πεις τώρα για να έχουμε και προφορικό λόγο, τον προφορικό στο λόγο, από πότε αρχίζει η διήγηση και πού τελειώνει. Από πότε αρχίζει η διήγηση του έργου. Από το 1913, από όταν ήμουνα στο γυμνάσιο της Σαμψούντος, πώς έκλεισαν τα σχολεία και πώς βγήκα στο βουνό. Και μέχρι το 22 τον Οκτώβριο να φύγω με το μοτόρι από την Τουρκία. Πού έφυγες και ποιος. Έφυγα στο Σοχούμ, στην Ρωσία. Και από τη Ρωσία μέσω Βουλγαρίας, επειδή ήμασταν οι καπεταναρέοι καταδικασμένοι και αποκηρυγμένοι από την κυβαλική κυβέρνηση με 50.000 και 20.000 και 30.000 ανάλογα με την αξία του καθενός, δεν μπορούσαμε να περάσουμε μέσα. Παγκανότε. Ορίστε, βεβαίως. Παγκανότες. Παγκανότε. Χάρτηγνα του. Ναι, χαρτονομίσμα. Και έρθετε να συντουργεί, έρθετε. Ναι, και έρθαμε στη Ρωσία και στη Ρωσία μετεβιβάστηκε στην Βάρνα και στη Βάρνα σιδηροδρομικό σα έγκαλα εκεί ένα πρόξενο. Έλλην Γιάννης Γιάννοβης λεούντανε, αυτός ενήργησε στην κυβέρνηση και μας έστειλε σιδηροδρομικό στο Καραγάτσι. Τι ποια κυβέρνηση, την Βουλγαρική ή την Ελληνική. Στην Ελληνική. Στην ελληνική κυβέρνηση. Εφρόντισε να πούμε στη Βουλγαρική κυβέρνηση να μας αποβιβάσει εκεί. Ναι. Διότι δεν μπορούσαμε να περάσουμε. Να η Ρωσία μας έδιωχνε ως υπόπτους. Και επειδή δεν μπορούσαμε να περάσουμε από την πόλη, αναγκαστήκαμε να καταλήξουμε στο λιμένα της Βάρνας και να ειδοποιήσουμε τον πρόξενο. Ο πρόξενος αυτός, ο Γιάννης Γιάννοβης, κατόρθωσε, μας πήρε
Άλλοι για παραμονή. Ποντιακά, ποντιακά. Ναι, να παίρνουμε σε 10 ημέρες, 15 ημέρες άδεια, να βγάλουμε στη Σιβάρνα και από εκεί τηλεγράφησε στην Αθήνα, στο Υπουργείο και το Υπουργείο διέταξε να το παντί στέλνει, παντί τρόπο να στείλμασε στην Ελλάδα. Ναι. Και το τελευταίο μέσο έτωνε να στείλμασε με το τρένο στο Καραγάσι. Και από Καραγάσι εκεί... πώς λέγαμε τάζε. Καραγάσι έλεγα. Αλλά... ποιο είναι το Καραγάσι τώρα. Τώρα πώς είναι. Πάλι Καραγάσι λέτε νομίζω. Μήπως είναι η Αλεξανδρούπολης. Όχι, όχι, το Δημότυχο, πέρα, τέρμα, α, πέρα, τέρμα, τέρμα, τέρμα. Είναι το τρίγωνο, α, το Τουρκία, Βουλγαρία, ναι, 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 ναι. Και από εκεί με το τρένο έστειλε μας με τη Δράμα, με κυβερνητικά έξοδα. Συγκά. Και από τη Δράμα διελήθη μας. Τώρα θα μας πεις, καπετάνιε, τις, ας πούμε, σε ποια ψυχική κατάσταση βρίσκεσαι. Αισθάνεσαι υπερήφανος ότι έκανες το καθήκον σου? Αισθάνομαι υπερήφανος, πολύ υπερήφανος, το έκανα το καθήκον μου για την πατρίδα. Αλλά έχω και ένα παράπονο. Ας την ελληνική κυβέρνηση που εμείς εκεί αγωνίσταμε τόσα χρόνια με τον ιδρώτα μας και με το σπαθί μας, χωρίς να έχουμε κανέναν υποστήριξη, να κλέφτομαι και να πολεμούμε. Να χλέπτουμε και να πολεμούμε για μια ιδεολογία ελληνική. Μόνο να το παράπονο έχω, διότι κανένας από αυτούς είτε οι οποίοι σκοτώθανε, είτε οι οποίοι πέθαναν να δά, κανένας μια ηθική αμοιβή δεν έτυχε από την κυβέρνηση. Μάλιστα. Πάντως η συνείδηση σου... Η συνείδηση μου είναι τόσο ελαφρύ και ευχαριστημένη από την ελληνική κυβέρνηση, πλην όμως το παράπονο αυτό... Ναι. Έχατο. Ναι, και εγώ θέλω να πω το εξής, ότι η συνείδησή σου είναι ήσυχη, διότι ως πατριώτης, Πόντιος επήκε στο το καθήκον σου απέναντι της Ελλάδος και απέναντι του ποντιακού λαού, ο οποίος περνούσε από το μαχαίρι Μάλιστα. του Τούρκου. Να είσαι καλά, καπετάνιε. Ευχαριστώ ακόμα, πολύ. Πόσα χρονών είπαμε είσαι? 70. 71 ακριβώς. 71. Αν του κάφαινε σε άμμον παλικαρόπον. Ας σε μεν κι άλλο νέος. Ο Θεός να δει και να ζεις 100 χρόνια. Μακάρι να ζούμε, αλλά τα πολλά τα χρόνια παβάσανον είναι. Βασανακή είναι. Άμα είσαι καλά παιδί, άμμον το ελέπω και το σπίτι μια χαρά και εσύ ακμεότατος είσαι, ο Θεός να ζεις 100 χρόνια και εσύ. Δόξα τω Θεώ, τα παιδιά μου είναι τόσο καλά. Τόσο καλά όσον φαντάζομαι πως ότι ο βασιλιάς πατοκέφτε μου κέσου. Με τα παιδεία τα οποία έχω. Ούτε στεναχώριες έχω. Δόξα τω Θεώ τα δουλεία σαν την έχνε. Ούτε δούλεψον λένε με, ούτε φέρεν λένε με. Μάλιστα. Τίποτα ασαστολάσεσουν ασαντάρτικα. Ασαντάρτικα τα στολάς δυστυχώς και έχουμε ούτε τίποτα. Ούτε έναν μασέρ, ούτε ένα πιστό. Τίποτα, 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 τίποτα. Μασέρ, εξεμασέρ. Λοιπόν, λοιπόν, έτσι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, καπετάνιο. Και εγώ, και εγώ σας ευχαριστώ πως έτυχε να πούμε να γνωριστούμε και το όνομα μου να απελέσχεται αθάνατο στην ιστορία την Ποντιακή. Θα μείνει όχι μόνο στην ιστορία την Ποντιακή, αλλά και στην ελληνική. Θα έρθει κάποτε καιρός και στην ελληνική ιστορία θα γραφτεί και η ιστορία του Πόντου. Εν εκτάσει όπως της αρμόζει. Διότι ένας ελληνισμός εκεί κάτω επί 2.500 χρόνια και παραπάνω εκράτησε τον εθνικισμό του, διατήρησε τα έλθη του, εκράτησε την ελληνικότητά του και ξαναγύρισε αμόλυντος και καθαρός στην μητέρα Ελλάδα.